Οι περισσότεροι από εμάς γνωρίζουμε πόση βενζίνη καταναλώνει το αυτοκίνητό μας σε 100 χιλιόμετρα. Αλλά τι γίνεται με το σπίτι ή το γραφείο μας? Ποιος έχει ιδέα πόση ενέργεια καταναλώνουν κάθε χρόνο και ανά τετραγωνικό μέτρο? Πόσο πετρέλαιο, αέριο ή ηλεκτρισμό? Πρακτικά κανένας. Και μάλλον θα εκπλησόμασταν εάν μαθαίναμε. Κοιτάξτε αυτό τον ανιχνευτή σπατάλης. Κινηματογραφώντας ένα σπίτι με μια υπέρυθρη κάμερα, μας επιτρέπει να δούμε άμεσα τις απώλειες θερμότητας από το κτίριο. Οι περιοχές με τη μεγαλύτερη απώλεια θερμότητας εμφανίζονται κόκκινες. Με αυτό σαν βάση φανταστείτε απλώς τις ποσότητες ενέργειας που χάνονται σε μια ολόκληρη πόλη ή χώρα. Η ενέργεια που χρησιμοποιούμε σε εσωτερικούς χώρους αποτελεί το 40% της συνολικής κατανάλωσης στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό είναι περισσότερο από ό,τι για τη βιομηχανία ή τις μεταφορές. Ωστόσο, η τεχνολογική πρόοδος, σε συνδυασμό με μερικά σχετικά απλά μέτρα, θα μπορούσε να επιφέρει εξοικονόμηση ενέργειας μέχρι και 20% σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ακόμη περισσότερο στα νέα κράτη-μέλη, ενώ ταυτόχρονα τα κτίρια θα γινόντουσαν πιο άνετα. Αυτός είναι ο λόγος που από τον Ιανουάριο του 2006 εφαρμόζεται μια νέα ευρωπαϊκή οδηγία. Κάνει πιο αυστηρούς τους κανονισμούς σχετικά με την ενεργειακή απόδοση τόσο σε χώρους κατοικίας όσο και σε χώρους εργασίας σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και ενθαρρύνει όλες τις χώρες να τηρήσουν τα ίδια εξίσου αυστηρά πρότυπα. Το στίχημα για τον Ευρωπαίο Επίτροπο για την Ενέργεια είναι μεγάλο. This directive is extremely ambitious in its scope because we face a lot of challenges. Climate change, we should also see a situation with security of supply. There is less conventional sources of energy, and building directive aim is to decrease energy consumption and to make energy consumption, I could say, more intelligent, more clever. 40% of the energy we are using for buildings, and the biggest saving potential is there. Κτίρια τα οποία χρησιμοποιούν λιγότερη ενέργεια θα βοηθήσουν στην εκπλήρωση των απαιτήσεων του πρωτόκολλου του Κιώτο και θα μειώσουν τους λογαριασμούς για ενέργεια όχι μόνο για την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και για τους ενοικιαστές και τους ιδιοκτήτες. Στην περίπτωση των ανακαινήσεων, οι τεχνικές και οι οικονομικές δυνατότητες θα ληφθούν υπόψη στην προσπάθεια να τηρηθούν πλήρως τα πρότυπα. Όμως, σπάνια είναι τα κτίρια για τα οποία δεν υπάρχει λύση. Η Ντάνα Καντέλοβα το έχει διαπιστώσει αυτό. Για περισσότερα από 20 χρόνια ζούσε σε μια παλιά πολυκατοικία της Σοβιετικής περίοδου στα προάστια του Τσέσκε Μπουντεγιόβιτσε στη Δημοκρατία της Τσεχίας. Ένα κτίριο το οποίο κατασκευάστηκε χωρίς καμία απολύτως μόνωση και χωρίς κανένα σύστημα ρύθμισης της θέρμανσης. No tak jako neporovnatelně hůř. Nejhorší třeba bylo, tady jsem ve 12. poschodí, když fouká vítr, tak tady fouká opravdu, nemá prostě, není tady žádná zábrana, nebo a když foukal vítr, tak mi normálně vlály záclony na oknech a byla tady zima. Παλαιότερα η ενέργεια ήταν επιχορηγούμενη στη Δημοκρατία της Τσεχίας. Σήμερα η τιμή της έχει πενταπλασιαστεί. Έτσι, μαζί με άλλους ενοίκους, η κυρία Καντέλοβα διεκδίκησε την ανακαίνιση του κτηρίου. Η πρόσωψη μονώθηκε απόλυτα, στα παράθυρα τοποθετήθηκαν διπλά τζάμια και σε όλα τα καλοριφέρ τοποθετήθηκαν θερμοστάτες. Tím zateplením poměrně hodně budeme šetřit teda tepelnou energii, budeme méně platit. Tady je vidět, kolik se ušetřilo jenom na tom, že se osadily termoventily a měření, protože v podstatě lidi začali šetřit. Φυσικά, η πιο οικονομική ενέργεια θα είναι πάντοτε εκείνη την οποία δεν χρησιμοποιούμε. Αλλά τελικά δεν θα είναι μόνο τα πορτοφόλια τα οποία θα βγουν κερδισμένα. If you invest cleverly, or even you're constructing the building, or renovating the building, that running costs which will be much lower. And it's with the rising prices of oil and gas, and it means also rising prices of electricity, there will be quite a lot of savings. The Commission is encouraging these measures throughout the European Union. I very much expect that national governments will continue to work in this direction and encourage citizens to use energy-efficient technologies, not only for themselves, but also for the future generations. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η εξοικονόμηση ενέργειας και η μεγαλύτερη εκμετάλλευση καθαρών και αποτελεσματικών πηγών ενέργειας δεν αφορά μόνο τη μείωση της εξάρτησής μας και των λογαριασμών για καύσιμα. Αφορά και την προστασία του κλίματος, ενώ ταυτόχρονα βελτιώνει και την ποιότητα της ζωής μας.